συνήθως νιώθω πάρα πολύ άνετα με όλες τις ερωτήσεις που μου κάνουν και ξέρω ακριβώς τι να πω. Τολμώ να πω ότι σήμερα με τις ερωτήσεις που μου έχετε κάνει δεν ξέρω τι να απαντήσω. Αλήθεια. Δεν ξέρω σε τι είμαι πολύ καλός σε αυτή τη ζωή, αλλά είναι ένα πράγμα που είμαι πάρα πολύ καλός. Και αυτό είναι οι δικαιολογίες. Πείθω πάρα πολύ καλά τον εαυτό μου. Πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, αν αρχίσω να λέω δικαιολογίες για ποιο λόγο δεν πήγαμε πράγματα, θα το πιστέψετε πραγματικά. Δηλαδή, πείτε ο άνθρωπος, εννοείται, έχει ένα πλάνο. Τι ωραία που θα ήταν μια μέρα να έχω τη δικιά μου εταιρεία, με τη δικιά μου ομάδα, να πηγαίνω όπου θέλω, να έχω το δικό μου αμάξι, να έχω ένα δικό μου χώρο, να τον έχω φτιάξει όπως θέλω. Και συνειδητοποιώ τα έχω όλα αυτά τώρα. Και δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει burnout. Νομίζω ότι για να πετύχεις και για να έχεις αρκετά χρήματα, χρειάζεται να κουραστείς πάρα πολύ και να κάνεις πολύ πιο δύσκολα πράγματα από αυτά που κάνουν οι άλλοι. Που προφανώς είναι το μεγαλύτερο ψέμα που έχει υποθεί στην ιστορία της ανθρωπότητας. Πιο συνειδητό είναι να σκέφτομαι στο τέλος της ημέρας πώς νιώθω. Να σκέφτομαι τι μου άρεσε μέσα στη μέρα και μετά σκεφτώ, πώς μπορώ να έχω περισσότερο από αυτό περισσότερες μέρες. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να είναι ολοκληρωμένοι άνθρωποι και να είναι όντως πολύ διαφορετικοί από σένα. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του podcast Waves and Lemons. Καλησπέρα Ειρήνη. Χαίρετε, χαίρετε. Σήμερα έχουμε έναν ιδιαίτερο καλεσμένο που αν ερχόταν πριν 2 χρόνια στο podcast, αν το είχαμε, θα έλεγα ότι το όνομά του ταυτίζεται με τη διαφήμιση. Τώρα όμως που τον έχω γνωρίσει πολύ καλύτερα, γελάει πίσω από την κάμερα, δεν ταυτίζεται μόνο με αυτό, είναι πολλά παραπάνω. Αν μπορούσα να δώσω έναν επαγγελματικό όρο στο καλεσμένο μας, θα ήταν υγιές mindset επιχειρηματικότητας. Η αλήθεια είναι ότι όταν βλέπουμε κάποιον online, έχουμε μια πολύ μονόπλευρη εικόνα για το ποιος είναι. Και νομίζω ότι κάποιες φορές είναι πολύ καλό να τους δίνεται η ευκαιρία να βγάλουν και έναν άλλο εαυτό, αυτά που δεν μας λένε, και αυτό κάνουμε ακριβώς αυτό το podcast. Καλησπέρα Σφύρα. Χαίρετε και από μένα. Σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Δεν σε ρώτησα τίποτα μέχρι τώρα, γιατί είχαμε και πολύ backstage, να πούμε την αλήθεια, μέχρι να δούμε ποιος θα ήταν ο ιδανικός τρόπος. Πώς είσαι? Εκνευρισμένος. Ήμουν σε μια αρκομοσία πριν. Okay. Ήταν η τέταρτη που πήγα στη ζωή μου και νομίζω τελευταία. Εγώ νομίζω έχω πάει μόνο στη δική μου και δεν θυμάμαι στιγμή από αυτό. Γιατί αυτή η εκδήλωση άραγε παραμένει? Ευχαριστούμε για την ειλικρίνεια, αλλά γενικότερα πώς είσαι, σε ποια φάση της ζωής σου βρίσκεσαι? Είμαι σε μια φάση μόνιμης αναζήτησης. Συνειδητοποιώ ότι ό,τι νομίζω ότι ξέρω κάθε μέρα μετά από ένα χρόνο, λέω καλά, πόσο βλάκας ήμουν πέρυσι, ξέρω εγώ, τι έκανα, ξέρω εγώ. Αλλά απ' την άλλη επαναπαύομαι, ανακουφίζομαι που συμβαίνει αυτό, γιατί σημαίνει ότι γίνομαι καλύτερος. Αλλά και κάπως έτσι με έχει βοηθήσει κιόλας λίγο να σταματήσω να σκέφτομαι πάρα πολύ πράγματα και απλά να τα κάνω, γιατί ούτως ή άλλως στο μέλλον δεν θα έχουν καν σημασία. Σημασία έχει απλά να προχωράς και μετά να αποφασίζεις. Και είμαι σε μια φάση τώρα που με ρωτάς που έχω αμφισβητήσει τα πάντα στην καθημερινότητά μου. Δεν καταλήγω κάπου, απλά κάνω πράγματα όπως τα νιώθω και... Πες μας λίγα περισσότερα πράγματα για αυτό που αναφέρεσαι, γιατί μιλήσαμε για το μέλλον, μιλήσαμε για το παρελθόν και νομίζω δεν έχω καταλάβει απόλυτα το παρόν σου. Δεν κι εγώ. Τι ωραίο όμως και τι αλήθεια. Δηλαδή, επιτέλους, ένας είπε ότι δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω και να μην ξέρεις, ξέρω εγώ, γιατί όλοι αυτοί που λένε ότι ξέρουν, τι καταλαβαίνουν. Ότι το θέμα είναι το βράδυ που πέφτεις για ύπνο, τι συμβαίνει. Να ρωτιέμαι, ξέρω εγώ, αυτά θέλω να κάνω στην καθημερινότητά μου. Κάποτε είχα μια συζήτηση πριν, επειδή στην ορκομοσία σύγχραζα με 22χρονα. Θυμήθηκα και τον 22χρονο Σπύρο που με ρωτάγανε στην ηλικία μου τι έκανες και θυμήθηκα ότι ήμουν στο Βέλγιο στα 22 μου. Και σκεφτόμουν ότι τι ωραία που θα ήταν μια μέρα να έχω τη δικιά μου εταιρεία, με τη δικιά μου ομάδα, να πηγαίνω όπου θέλω, να έχω το δικό μου αμάξι, να έχω ένα δικό μου χώρο, να τον έχω φτιάξει όπως θέλω. Και με συνειδητοποιώ τα έχω όλα αυτά τώρα. Και δεν καταλήγω μόνο κάπου, απλά να ρωτιέμαι τι περισσότερο θέλω και τι διαφορετικό μου λείπει. Σήμερα, εδώ που κάθομαι, πιστεύω ότι η απάντηση βρίσκεται στους ανθρώπους. Στους ανθρώπους που θες να περιτριγυρίζεσαι και στην έμπνευση που νιώθεις ότι χρειάζεσαι μέσα στην καθημερινότητά σου. Οπότε θεωρείς πως από την επαγγελματική σου πλευρά και από την επαγγελματική σου ιδιότητα έχεις βρει αυτό που θέλεις, αυτό που σε εκφράζει ίσως αυτή την περίοδο, όχι απαραίτητα για πάντα, αλλά θα ήθελες έτσι να γνωρίσεις και λίγο περισσότερο το Σπύρο το μέσα σου, το Σπύρο το εγώ σου?
Καταρχάς, τι σημαίνει επαγγελματική ιδιότητα? Κοίταξε, αν ρωτάς εμένα, είμαστε πολλά πράγματα. Ναι, μεν καλούμαστε σε μια ηλικία να σπουδάσουμε κάτι. Αν δεν αρχίσουμε να αναζητούμε τον εαυτό μας και αν είμαστε απόλυτα τυχεροί, ενδέχεται αυτό να είναι το επάγγελμα της ζωής μας. Όταν λέω απόλυτα τυχερή, εννοώ να έχεις βρει στα 18 σου τι είναι αυτό που θέλεις να κάνεις και ίσως και πιο νωρίς, ή τι είναι αυτό που σε εκφράζει. Απόλυτα και δεν βλέπεις τίποτα άλλο. Εγώ θα πω πάρα πολύ, λόγω και της ιδιότητάς μου ως γυμνάστρια, θα πω ότι, και το συζητούσα πολύ πρόσφατα με τους μαθητές μου, σκέψου ότι τα ταλέντα στον αθλητισμό μπορεί να μην γνωρίσουν ποτέ το ταλέντο τους. Μπορεί τώρα ένας παγκόσμιος πρωταθλητής στο μαραθώνιο να μένει στα Γρεβενά σε ένα βουνό και να μην έχει τρέξει ποτέ στη ζωή του. Και αυτός να είναι πράγματι ο καλύτερος αθλητής που μπορείς να έχεις γνωρίσει ποτέ και ο πιο πειθαρχημένος και ο πιο πετυχημένος. Αλλά μπορεί να μην το μάθει ποτέ. Οπότε ναι, μπορείς στα 18 να έχεις βρει αυτό που θες να κάνεις ή ας πούμε αυτό να νομίζεις σε εκείνη την περίοδο. Μπορεί να έχεις ας πούμε το περιβάλλον για να μπορέσεις να το κάνεις, αλλά ίσως αν αρχίσεις και ψάχνεσαι λίγο, εμείς τώρα που είμαστε κοντά στα 30's, τα πάτησα εγώ, να δεις ότι τελικά μπορεί να έχεις πολλές άλλες πτυχές δημιουργικότητας και πολλά άλλα πράγματα που σε εκφράζουν. Και κάποιος που μας ακούει τώρα μπορεί να σκέφτεται, ωραία ρε παιδιά, εντάξει, και πώς το βρίσκουμε αυτό, καλά τα λέτε εσείς. Και πώς το βρίσκουμε? Να βάλω μια ανατελεία, ρε παιδιά. Κάνετε πολύ ωραία συζήτηση. Πολύ ωραία συζήτηση. Αλλά ή μάλλον υπάρχουν άτομα εδώ στο podcast που μπορεί να μην γνωρίζουν το Σπύρο. Και μας λέει τώρα για Βέλγιο, μας λέει για ορκομοσίες και δεν ξέρουμε ποιος είσαι, ποια είναι η πορεία σου, δεν ξέρουμε τίποτα για σένα. Αλλά... Τι ενδιαφέρον έχει κάτι τέτοιο? Βλέπεις, ορίστε. Ισοπαίδωσης. Θα σου πω, εγώ δεν θέλω να μας πεις το 2000 θα έκανα αυτό, το 2000 θα έκανα αυτό. Θέλω να μας πας στο Βέλγιο και να μας πεις εκείνη την ωραία ιστορία με το στυλό. Όταν τελείωσα το πανεπιστήμιο ή όταν αποφάσισα να το παρατήσω τέλος πάντων, νόμιζα εκείνη την περίοδο της ζωής μου ότι αυτό που θέλω είναι να βρω μια καλή δουλειά, να πάω σε μια σοβαρή χώρα κλπ. Το πίστευα πάρα πολύ. Τελικά δεν μου τρέχει καθόλου. Κάπως έτσι βρέθηκα στο Βέλγιο και να κάνω μια πρακτική για 3 μήνες. Η εταιρεία όμως που έκανε την πρακτική μου διοργανώνει bootcamps. Έφερναν ανθρώπους από την Adobe, από το Facebook, από το Google και μας μιλάγανε, κάνανε workshop και στο τέλος μας έφεραν σε επαφή με εταιρείες για να προσλάβουν άτομα που έχουν τελειώσει το bootcamp. Εγώ όμως ήμουν στην εταιρεία που διοργανώνει το bootcamp, δεν ήμουν μέσα στο bootcamp. Και μετά, αφού μου είχαν δει την πρώτη εβδομάδα ότι διψούσα γενικά, μου λένε Σπύρο, θες μια θέση στο bootcamp, τη δίνουμε δωρεάν, μπες και εσύ μέσα. Και λέω εντάξει, πληρώνουν 5-6 χιλιάδες ευρώ άτομα από όλο τον κόσμο για να έρθουν και εγώ δεν θα καθίσω. Λέω απλά ναι. Όμως είχα χρήματα για να καθίσω 4 μήνες πλέον στο Βέλγιο. Ούτε το μήνα δεν θα βγάζα εγώ γενικά. Και κάπως έτσι με τέλος συνοπτικές διαδικασίες. Λέω: OK, θα πάω σε ένα πολύ φτηνό σπίτι, αλλάζω επιτόπου για να μπορέσω να μειώσω πολύ τα έξοδά μου και θα ψάξω να βρω χρήματα. Φυσικά έψαχνα για έναν τρόπο να βγάλω χρήματα χωρίς να μου τρώει χρόνο μέσα από τη μέρα μου, γιατί για αυτό το λόγο είχα έρθει. Και το πρώτο πράγμα που έκανα ανάμεσα στη διάφορα σε αυτή την αναζήτηση είναι αυτό που λέει η Έφη. Είχα έναν φίλο γνωστό που είχε στυλούς και αναπτήρες. Και πήγαμε στον δρόμο και πουλάγαμε αναπτήρες και στυλούς. Πιο premium και καλά, ξέρω εγώ. Και εντάξει, ξέρω εγώ. Κάπως έπρεπε να... Το βρίσκα μια πολύ καλή ιδέα βασικά. Ότι ήταν πολύ άμεσα χρήματα. Ότι μου είχε λείψει κιόλας να πουλάω, μου αρέσει πάρα πολύ. Σκεφτόμουν διαφορετικούς τρόπους να πλησιάσω αγνώστους, χωρίς να φανώ περίεργος, χωρίς να τους τρομάξω. Θα ήθελα να μάθω τι σου δίδαξε αυτό, εκείνη η εμπειρία. Ότι όποιος ντρέπεται στερεύεται και όποιος δεν ντρέπεται έχει μόνο να κερδίσει. Σε έχει ας πούμε στιγματίσει ή σε έχει βοηθήσει αυτό στην περαιτέρω πορεία σου? Στιγματίσει όχι, ενώ είναι μόνο απόλυτα θετικό. Ότι μου λείπει κιόλας. Υπάρχουν στιγμές που λέω τι ωραία.
Και πάντα μέσα μου σκέφτομαι πόσο ωραίο θα ήταν να είμαι σε μια χώρα και για πλάκα, ξέρω εγώ, να πάω να πουλήσω κάτι. Και το κάνω καμιά φορά. Ωραία. Κάνω σε διακοπές. Θεωρείς ότι μπορούμε να τα κάνουμε όλα? Δηλαδή, είμαστε ικανοί. Σε έκανε λίγο να αισθάνεσαι κι εσύ ότι, εφόσον έχω κάνει και αυτό, ναι, μπορώ να τα κάνω όλα, Ξέρω εγώ ό,τι θέλουμε κάνουμε. Δεν ξέρω τώρα, όποιος πιστεύει ότι δεν μπορεί να κάνει κάτι, είναι καθαρά θέμα περιοριστικών πεποιθήσεων που έχει, ότι εγώ δεν ξέρω, ή θέλω ένα χαρτί, ή δεν το έχω κάνει πολύ καλά, ή μπορεί να μου πούν κάτι. Είναι απλά σκέψεις που του σταματάνε. Ξέρω εγώ τι θες να κάνεις. Δεν μπορεί να μην το κάνεις τέλεια, μπορεί να το κάνεις και χάλια. Αλλά δεν ξέρω εγώ τι έχεις να χάσεις. Ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί αν το κάνεις. Ποιο ήταν το τελευταίο πράγμα που έκανες χάλια? Το τελευταίο πράγμα που έκανα χάλια. Έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα χάλια. Δεν ξέρω. Ενώ ότι οτιδήποτε έχω κάνει, το έχω κάνει χάλια στην αρχή. Τα πάντα βασικά έχω κάνει χάλια στην αρχή. Η πρώτη διαφήμιση που έχω φτιάξει είναι χάλια, το πρώτο site που έφτιαξα είναι χάλια. Και το πρώτο και το δεύτερο και το τρίτο. Ντρέπομαι. Δηλαδή, αν ανοίξω docs παλιά που έχω γράψει κείμενα, λέω. Αφού καμιά φορά στην ομάδα μου λένε ρε Σπύρο, ξέρω εγώ αυτή τη φράση την έχω πάρει από σένα. Ναι, πότε. Από μένα πότε. Του λέω παιδιά, είστε πολύ καλύτεροι από μένα. Πάρα πολύ καλύτεροι από μένα. Εγώ δεν ήξερα τίποτα, εσείς ξέρετε. Εσείς έχετε αυτά που έχουμε εδώ πέρα και μοιραζόμαστε μεταξύ μας. Αυτή είναι μια συζήτηση που κάνουμε με τους copywriters στην ομάδα μου. Και έχουμε συνεχώς αυτό, ότι ναι, ο Σπύρος πριν 2 χρόνια δεν είναι ο Σπύρος έτσι πως γράφει τώρα. Και πάει λέγοντας, και είναι οκ. Ξέρω εγώ, πριν 5 χρόνια έγραφα κείμενα όπως γράφουν όλες τις διαφημίσεις, τα καλύτερα προϊόντα σε χαμηλότερες τιμές. Δεν ξέρω και έτσι, αλλά υπερβάλλω λίγο. Αλλά προφανώς αυτό είναι το σκεπτικό, ότι ήταν χάλια. Δηλαδή τύπου δεν περνάει, ξέρω εγώ, τύπου ο τύπος δεν ξέρει. Αλλά κι όμως τώρα ξέρω εγώ, κάνω μαθήματα για το πώς να κάνεις κάτι τέτοιο. Απλά νομίζω η ερώτηση της Ειρήνης ήταν πολύ εύστοχη στο αν πιστεύεις ότι μπορείς να κάνεις τα πάντα. Γιατί και εγώ που σε ξέρω, μου βγάζεις αυτή την αίσθηση ότι υπάρχει λύση, θα γίνει κτλ. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει πολύ να μας πεις αν αυτό ήταν κάτι που είχες ούτως ή άλλως σαν λογική ή αν ήταν κάτι που απέκτησες. Γιατί θεωρώ ότι πολλά άτομα τους δυσκολεύει αυτό, ειδικά άτομα που ξεκινάνε επιχειρήσεις κτλ. Το ότι σκαλώνουν σε ένα πρόβλημα και ήρθε το τέλος του κόσμου, το άγχος γίνεται κτλ. Εσύ πώς ήσουν? Θυμάμαι όταν ήμουν στον νηπιαγωγείο, είχα πάρα πολύ άγχος ότι θα βγούμε διάλειμμα και ότι θα είναι άλλο ένα διάλειμμα που δεν με κάνει κανένας παρέα. Και είμαι μόνο και κάθομαι μόνος μου. Και το θυμάμαι πάρα πολύ έντονα αυτό, ακόμα. Δηλαδή, ακόμα θυμάμαι σε ποιο σημείο καθόμουν μέσα στην τάξη και μακριά από όλους τους υπόλοιπους. Και ότι δεν μου μίλαγε κανένας. Και ότι αν κάποια στιγμή μου έλεγε κάποιος γεια, αισθανόμουν ότι ήταν η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Και το είχα πάρα πολύ μεγάλο άγχος, γιατί τελείωσα και το πρωτονήπιο και τον νήπιο και δεν μιλούσα με κόσμο. Δεν είχα κανένα φίλο. Δεν λέγαμε ούτε καλημέρα. Και κάπου στην πρώτη δημοτικού άρχισα να πηγαίνω στο φροντιστήριο αγγλικά. Που ήταν και της μόδας, επειδή μου, ξέρω εγώ, γενικά στη γενιά μας, ξέρετε. Ήταν η πρώτη φορά, ήμασταν μικρό τμήμα και ένιωσα για πρώτη φορά ότι είχα την ευκαιρία να το δω λίγο, ότι τα πράγματα δεν ήταν ακριβώς έτσι. Τι έγινε? Ήταν μια Τετάρτη απόγευμα και βρίσκω στην κασετίνα μου ένα χαρτάκι που έγραφε «Μου αρέσει πολύ και τα πίσω». Και κοιτάω πίσω και βλέπω μια συμμαθήτριά μου και μου χαμογελάει. Και ήταν η πρώτη φορά που μου έδωσε κάποια σημασία γενικά στη ζωή μου. Δεν είχε ξαναγίνει ποτέ αυτό. Και από εκείνη την ημέρα άρχισα να παίρνω λίγο θάρρος. Και την επόμενη φορά που πήγα στα αγγλικά, λέω «Γεια σας παιδιά». Και μου απαντάνε «Γεια σου Σπύρο». Και λέω «Είναι τόσο εύκολο? Δηλαδή, αν μιλήσω, θα μου μιλάνε πίσω? Απίστευτο». Από εκείνη την ημέρα άρχισαν να αλλάζουν όλα. Απλά άρχισα να μιλάω και να λέω «Γεια» και άρχισαν να συμβαίνουν μαγικά πράγματα στη συνέχεια. Και αυτό όσο περνούσαν τα χρόνια, άλλαξε πάρα πολύ, μέχρι που έγινα. Μπορούσα να πάρω αυτό που θέλω όταν το ήθελα. Και μετά από αυτό, ναι, πιστεύω ότι εκεί ήταν η φορά που με είχε δυσκολέψει πάρα πολύ στη ζωή μου αυτό. Πάρα πολύ. Ήταν το μεγαλύτερο άγχος που μπορώ να θυμηθώ να έχω πάντα. Το αν θα μπορούσε να μου δώσει κάποια σημασία και αν δεν με θέλει κανένας.
Μετά από αυτό δεν ξέρω. Ήμουνα πάρα πολύ αισιόδοξος άνθρωπος και δεν με σταματούσε τίποτα. Θεωρείς ότι αυτό σου το συναίσθημα προερχόταν από κάπου? Θα ρωτήσω τον ψυχολόγο μου. Καλή ερώτηση. Δεν έχω ιδέα να απαντήσω. Αν προερχόταν από κάπου. Δεν ξέρω, η μαμά μου έδινε σημασία και ο μπαμπάς μου. Δεν ξέρω από πού θα μπορούσε να προέρχεται, αλλά πραγματικά. Από το χαρακτήρα ενδεχομένως. Δεν ξέρω, ήμουν πολύ κλειστός. Ένιωθα ότι. Εγώ τότε διάβαζα βιβλία για το. Ήξερα την προπαίδεια απ' έξω κλπ. Και οι υπόλοιποι τους έβλεπα ότι αναγνωρίζαν τα νούμερα. Και έλεγα τώρα τι συζήτηση θα κάνουμε μαζί. Και δεν ξέρω, το πέραμε σε μια άλλη φάση που μείωνα πάρα πολύ τους άλλους ανθρώπους στο μυαλό μου. Δυσκολεύτηκα πολύ να το ξεπεράσω. Θεωρείς ότι δεν μπορούμε ενστικτωδώς να κρίνουμε κάποιον χωρίς απαραίτητα να του το μεταφέρουμε? Εγώ έχω, και θα σου πω τι εννοώ με αυτό. Έχω πει πάρα πολλές φορές σε συζητήσεις, αρχικά στον εαυτό μου και μετά τις κοινοποίησα σε άλλους, ότι λόγω ενός βιβλίου που είχα διαβάσει, το γνωστό, οι 7 συνήθειες για τους πιο αποτελεσματικούς ανθρώπους, ήταν ένα βιβλίο που εμένα με βοήθησε πάρα πολύ σε διάφορους τομείς. Και ξεκίνησε το βιβλίο λέγοντας πως ο συγγραφέας ανέφερε ότι εγώ, όταν ο γιος μου τέλος πάντων ήταν ένα παιδί πολύ κλειστό, δεν είχε τις ίδιες δεξιότητες με τα υπόλοιπα παιδιά, από την άποψη την αθλητική για παράδειγμα, η αθλητική του επίδοση δεν ήταν ίδια. Και η αλήθεια είναι πως ενώ εμείς το πουσάραμε, ας πούμε, για να τα πάει καλύτερα, ενδόμηχα το παιδί μας το είχαμε στο μυαλό μας ότι δεν είναι τόσο ικανό όσο τα υπόλοιπα παιδιά. Και έλεγε ο ίδιος ότι εγώ κάθισα με τη γυναίκα μου, το συζητήσαμε και καταλάβαμε ότι ουσιαστικά εμείς οι ίδιοι δεν πιστεύαμε στο παιδί μας και αυτό το δείχναμε στον ίδιο και το αντιλαμβανότανε. Και άρχισα να σκέφτομαι τον εαυτό μου και να λέω πόσο συχνά μπορεί να κρίνω κάτι μέσα μου, ενώ ο λόγος μου και αυτό που θα εκφράσω να είναι κάτι άλλο, να είναι ένα ψέμα. Εδώ κάπου έρχεται, αν κάποιος βγαίνεις έξω μαζί του και σου μιλάει, ξέρω εγώ, για το στοίχημα που έπαιξε, για το τι έγινε με την τάδε ομάδα και αν πότε θα έχει άδεια για να πάει 2 μέρες διακοπές κλπ. Δεν ξέρω αν αυτό θεωρείται ότι απλά θέλουμε διαφορετικά πράγματα και έχουμε διαφορετικά ενδιαφέροντα και δεν γίνεται απλά να ταιριάξουμε και ότι ο ένας θα θεωρεί τον άλλον χαζό, ή αν εγώ τον μειώνω απαραίτητα, δεν ξέρω τι από τα δύο είναι. Και εγώ δεν έχω καταλήξει σε αυτό, γιατί να υποτιμώ τα ενδιαφέροντα κάποιου και να θεωρώ ότι κάποιος, ας πούμε, είναι πιο χαζός ή τον υποτιμώ εγώ ή είμαι εγώ πιο μπροστά ή είμαι εγώ πιο έξυπνη, πιο καλή, ενώ δεν μπορώ καν να μπω στο σκεπτικό του. Και εκεί έχω καταλήξει το ότι δεν είμαστε καθόλου καλοί ακροατές. Στο ότι το δικό του ενδιαφέρον εσύ δεν μπορείς να το κατανοήσεις και εγώ αντίστοιχα, γιατί δεν μπαίνεις στα παπούτσια του, δεν είσαι πρόθυμος, δεν είμαστε πρόθυμοι να αλλάξουμε την οπτική μας. Θα αναφέρω κάτι και θα το κλείσω εδώ, γιατί νομίζω πως έχουμε τόσα πολλά να πούμε. Ναι, νομίζω ότι εσύ ίδια από μόνη σου, όποτε αναφέρεις το ότι ακούς ραπ, το λες με μια έννοια του ότι, να ξέρετε, είναι περίεργο, αλλά εγώ αυτό έτσι ακούω. Γιατί, ας πούμε, πρόσφατα είχα μια συζήτηση με κυρίες που κάνω μάθημα και μου λέγανε ότι η μία, ας πούμε, έλεγε «Καλά, είναι δυνατόν να μην πηγαίνεις θέατρο?» και η άλλη έλεγε «Μα εγώ θέλω να πάω στο μπουζούκι, ρε παιδιά». Ναι, μπορεί να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, τόσο απλά. Καλά, προφανώς, εννοείται. Μακάρι και να το καταφέρουμε και να φτάσουμε σε ένα πνευματικό επίπεδο, το οποίο εγώ δεν έχω φτάσει και θα ήθελα, ώστε να μην κρίνουμε τον άλλον με βάση τις επιλογές του. Θεωρείς πως υπήρξε κάποια στιγμή που εσύ ξεκίνησες να γνωρίζεις το Σπύρο? Όχι, σίγουρα δεν μπορώ να ορίσω κάποια στιγμή, αλλά θεωρώ ότι η μεγάλη αλλαγή έγινε στο Βέλγιο, γιατί ήμουν ένα παιδί που μεγάλωσα στην επαρχία, στα 90s, μεγάλωσα με σεξιστικά αστεία, με όλο το πακέτο, ρε παιδί μου, 90s, ωραία, full, έχουμε ζήσει. Πράγματα τα οποία τώρα δεν θεωρούσα απλά γένεια, θα τα θεωρούσα απαράδεκτα και ξέρω ότι τα έχω κάνει. Όχι απλά τα έχω πει, τα έχω κάνει.
Τα έχω κάνει με περηφάνεια και ένιωθα και πολύ μάγκας κιόλας. Και τώρα ντρέπομαι γι' αυτά. Και αυτή η αλλαγή κυρίως έγινε στο Βέλγιο, όταν είδα ότι υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να είναι ολοκληρωμένοι άνθρωποι και να είναι όντως πολύ διαφορετικοί από σένα. Σε οποιοδήποτε, στον τρόπο ζωής τους, στο τι τους αρέσει, στο τι τρώνε, στο πότε τρώνε, στο που βγαίνουν, στο πώς ντύνονται. Και είναι απόλυτα ok, γιατί μπορείς όντως να ταιριάξεις με αυτούς τους ανθρώπους και είναι άνθρωποι και όλα αυτά που έχει χτιστεί είναι απλά ένα δημιούργημα της κοινωνίας που έχει ριζώσει βαθιά μέσα σου και απλά είσαι προκατηλημένος. Και ένιωσα πολύ βλάχος, ξέρω εγώ, όταν ήμουν στο Βέλγιο. Άρα θεωρείς ότι αλλάζει ο άνθρωπος? Προφανώς, ναι, εννοείται. Είμαστε τα βιώματά μας. Ό,τι βιώματα έχουμε και ό,τι ταΐσουμε τον καθένα είναι και οι επιλογές που κάνουμε, έτσι. Θα το χαλαρώσω λίγο και θα ρωτήσω πώς είναι ο Σπύρος. Βασικά, θα το θέσω αλλιώς. Έχεις κρατήσει τη δημιουργικότητά σου ως επιχειρηματίας? Αρχικά δεν πίστευα ότι υπάρχει δημιουργικότητα στο Σπύρο. Η Έφη, νομίζω, δεν είναι ο πρώτος άνθρωπος που μου είπε: Σπύρο, είσαι πολύ δημιουργικός. Κάτι τέτοιο. Πες να μου το έχει πει ποτέ κανένας ή δεν το έχω ακούσει. Ήταν η πρώτη φορά που άρχισα να υποπτεύομαι ότι έχω κάτι που λέει τη δημιουργικότητα μέσα μου. Δεν έχει πολύ σημασία τελικά. Δεν ξέρω πόση σημασία έχει. Απλά σταμάτησα λίγο να βάζω ταμπέλες στον εαυτό μου. Και πώς είναι ο Σπύρος σαν επιχειρηματίας και σαν δημιουργικός άνθρωπος? Το ίδιο πράγμα, δεν αλλάζει. Δεν καταλαβαίνω γιατί οι άνθρωποι βάζουν ταμπέλες και λένε ή το ένα ή το άλλο. Ότι με στιγμή της μέρας, όπως νιώθεις, πράττεις. Τώρα έχουμε μια διάθεση να φτιάξουμε αυτόν τον τοίχο, ρε παιδί μου, και να δούμε πώς θα στήσουμε τις κάμερες. Γιατί όχι. Και μόλις χτίσουμε τις κάμερες, μπορούμε να συζητήσουμε για το πώς όλο αυτό μπορούμε να το νοικιάζουμε και να βγάζουμε χρήματα με την ώρα. Κάθε ώρα που περνάει και αυτό το υλικό μετά το διανέμουμε παρακάτω και το σπάμε σε ακόμα περισσότερο υλικό και να το πουλάμε και να μην σταματάει ποτέ. Ό,τι θέλουμε, όπως νιώθουμε, ό,τι μας αρέσει. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Έχεις φτάσει ποτέ στο burnout? 2 φορές το χρόνο κατά μέσο όρο, τα τελευταία 5 χρόνια. Εκτός από τα 2 πρώτα χρόνια που νομίζω ήταν μόνιμο. Δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει burnout. Νομίζω ότι για να πετύχεις και για να έχεις αρκετά χρήματα, χρειάζεται να κουραστείς πάρα πολύ και να κάνεις πολύ πιο δύσκολα πράγματα από αυτά που κάνουν οι άλλοι. Που προφανώς είναι το μεγαλύτερο ψέμα που έχει υποθεί στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ότι μπορούμε απλά καθόμαστε εδώ πέρα να έχουμε απλά μια ιδέα και μέχρι σε μία ώρα στο λογαριασμό μας να έχουμε όσα χρήματα έχουμε βγάλει μέχρι τώρα στη ζωή μας. Γίνεται. Δεν έχει καμία σχέση με το πώς κουραζόμαστε. Είναι πολύ μεγάλο ψέμα. Κάνεις κάτι ενεργά για να αντιμετωπίσεις αυτές τις 2 φορές το χρόνο που καταλήγεις στο burnout? Έχω κάποιες απόπειρες, αλλά μου συνέβη πάλι πριν 3 εβδομάδες, οπότε δεν ξέρω πόσο πετυχημένες ήταν αυτές τις απόπειρες. Σίγουρα αναγνωρίζω ότι είναι διαφορετικά, αναγνωρίζω ότι είναι πιο συνειδητά τα βήματα που κάνω, αλλά πάλι είχα burnout, παιδιά, πριν 3 εβδομάδες. Πριν 3 εβδομάδες έδιωξα άτομα από την ομάδα. Για να διώξω άτομα από την ομάδα, δεν ξέρω, χρειάζεται να γίνουν πολλά πράγματα μέσα μου και να... Πάνε μας λίγο σε αυτά τα βήματα που έγιναν πιο συνειδητά. Τι σημαίνει για σένα ότι είναι πιο συνειδητά? Πιο συνειδητό είναι να σκέφτομαι στο τέλος της ημέρας πώς νιώθω. Να σκέφτομαι τι μου άρεσε μέσα στη μέρα και μετά σκεφτώ πώς μπορώ να έχω περισσότερο από αυτό περισσότερες μέρες, τι δεν μου άρεσε, πώς μπορώ να έχω λιγότερο από αυτό τις επόμενες μέρες στη ζωή μου ή σιγά σιγά πώς μπορώ να το εξαλείψω εντελώς ή τι χρειάζεται να κάνω ούτως ώστε να μην ξαναβρεθώ σε μια τέτοια περίσταση που να χρειάζεται να το ρίξω, κινδυνεύσω, να αντιμετωπίσω μια παρόμοια κατάσταση από αυτή που δεν ήθελα. Και με γλιτώσει πάω πάρα πολλά. Τι άλλο κάνω? Γράφω περισσότερο ό,τι σκέφτομαι και στην ομάδα δηλαδή πράγματα, ότι παιδιά, έρχεται από την ώρα που έρχεται ένας καινούριος λογαριασμός, ακριβώς τα βήματα. Π.χ. έχουμε γύρω στα 29 βήματα για το πώς, τι κάνουμε όταν θέλουμε να φτιάξουμε μια καινούργια διαφήμιση, από τα οποία περνάμε και εξετάζουμε. Και το κάθε βήμα έχει δικά του υποβήματα και δικές του οδηγίες. Με βοηθάει αυτό πάρα πολύ. Γλιτώνω, μειώνω το ρίσκο, ελέγχω περισσότερο την κατάσταση, είμαι περισσότερο ήρεμος όταν συμβαίνει αυτό. Και έχω αρχίσει και το κάνω και μέσα στο μυαλό μου και στη ζωή μου καθημερινά. Τι άλλο έκανα? Ψυχοθεραπεία έκανα. Δεν κάνω αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες, αυτές τις εβδομάδες. Νομίζω αυτά. Οκ. Ξέρεις τι, απλά όσο μιλάς σκέφτομαι ότι ό,τι έχουμε πει περιστρέφεται κυρίως γύρω από τη δουλειά.
Και αναρωτιέμαι αν υπάρχει κι άλλο κομμάτι στη ζωή σου, πέρα από τη δουλειά. Αναρωτιέμαι κι εγώ. Ωραία. Για πες γι' αυτό, γιατί αναρωτιέσαι ακόμα. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία 5 χρόνια η προσωπική μου ζωή έχει απλά μερικές στιγμές μέσα στο χρόνο. Μέσα στις περισσότερες μέρες δεν έχω προσωπικές στιγμές. Και όταν λέω προσωπικές στιγμές δεν εννοώ απαραίτητα ένα χρόνο για τον εαυτό μου, που άλλες φορές μπορεί να έχω ή να μην έχω. Αναρωτιόμουν, ποια ήταν η τελευταία φορά, ρε παιδί μου, που Σπύρο, ξέρω εγώ, είχες ένα one night stand, ξέρω εγώ, και το ευχαριστηθείς, ξέρω εγώ, ότι απλά συνέβη. Ποια ήταν η τελευταία φορά που βγήκες με φίλους σου και μεθύσατε ή ό,τι σας αρέσει να κάνετε, τέλος πάντων, και παίζετε ξέρω εγώ, μετά και τρώγατε πίτσα. Ποια είναι η τελευταία φορά που συνέβη αυτό? Αυτά που μας ανέφερες πριν, σχετικά με το ότι ρωτάς τον εαυτό σου, πότε ήταν η τελευταία φορά που έφεγα πίτσα και έπαιξα πρό, ας πούμε. Ωραία, τα ρώτησα αυτά στον εαυτό σου. Μετά τι έγινε από τις ερωτήσεις? Σκέφτομαι. Τι μπορώ να κάνω για να το κάνω όντως, να το έχω μέσα στην καθημερινότητά μου. Και η απάντηση είναι να αφαιρέσω κάτι από αυτά που κάνω τώρα. Και μετά σκέφτομαι τι είναι πιο σημαντικό. Και η απάντηση είναι ότι δεν είναι αρκετά σημαντικά. Μετά βέβαια σκέφτομαι ότι εάν δεν είμαι ήρεμος ψυχικά, δεν είμαι σε θέση να κάνω και τα υπόλοιπα στο βαθμό που θέλω. Και εκεί είναι μια γκρίζα ζώνη και μια ισορροπία που. Ισορροπία, δεν μου αρέσει η λέξη ισορροπία. Είναι μια γκρίζα ζώνη, ένα όριο που δεν ξέρεις πότε περνάς από τη μεριά στην άλλη. Και δεν υπάρχει και μαγική συνταγή, είναι ανάλογα την περίοδο κάτι δυναμικό. Πήγε το καλοκαίρι, μετά από πάρα πολλά χρόνια, διάβασα 4 ολόκληρα βιβλία Stephen King και δεν διάβασα για άλλη μια φορά άλλο ένα marketing και business βιβλίο. Αυτό είχε συμβεί πραγματικά πάνω από 5 χρόνια. Διάβασα 4 βιβλία μέσα σε ένα καλοκαίρι, όντως. Όχι, δεν ήταν τα μόνα βιβλία που διάβασα, αλλά διάβασα και αυτά και το έκανα με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Και ήμουν πολύ ήρεμος. Και είναι τόσο ωραίο αυτό που λες και σε ευχαριστώ, γιατί είναι μια περίοδος τώρα, παιδιά, που διαβάζω τον Αλχημιστή και αντιλαμβάνομαι ότι είμαι πολύ πιο συγκεντρωμένη όταν ένα βιβλίο μου δημιουργεί εικόνες παρά τα όλα αυτά βιβλία business και στόχοι και δεν ξέρω εγώ τι που έχω διαβάσει, τα οποία σίγουρα για να τα αντιληφθώ θέλω σίγουρα 2 φορές. Τώρα με αυτό που είπε ο Σπύρος, ότι είναι μια γκρίζα ζώνη και δεν μου είναι πολύ σημαντικά κτλ. Θυμήθηκα πάλι τον Στίβεν. Το The Diary of a CEO είναι ένα podcast που αναφέρουμε συνέχεια εδώ. Πιο πολύ προμόσιο του κάνουμε. Πραγματικά. Και εκεί γίνεται πολλές φορές συζήτηση του πότε κάποιος κάνει την αλλαγή. Και αυτό που απαντάνε συνήθως είναι ότι πρέπει κάποιος να πονέσει αρκετά για να κάνει μια αλλαγή. Και ρωτιέμαι, τι άλλο πρέπει να γίνει πέρα από burnout για να πεις ότι πρέπει να φέρω μια ισορροπία στην πραγματικότητά μου? Παιδιά, δεν το έχω κάνει ακόμα. Ωραίο ερώτημα, το συζητάγαμε και προχτές. Γιατί με την Αθηνά, όταν κάναμε το επεισόδιο, μιλούσαμε για το πώς γενικά όλο αυτό του άγχους και της πίεσης έχει αποτυπωθεί σωματικά πάνω μας, σωματικά συμπτώματα κανονικά. Ναι. Εντάξει, δεν σου κάνω την ερώτηση για να σε πιέσω, αλλά από την άλλη είναι και μια ερώτηση πίεσης. Περιμένεις να γίνει κάτι τέτοιο για να πεις, ωραία, τώρα θα φέρω ισορροπία σε αυτή τη ζωή. Ξέρω ότι αν δεν αλλάξω κάτι, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα από μόνο του. Δεν θα σταματήσει το πώς νιώθω. Το ξέρω αυτό. Το έχω μπεδώσει. Δεν ξέρω σε τι είμαι πολύ καλός σε αυτή τη ζωή, αλλά είναι ένα πράγμα που είμαι πάρα πολύ καλός. Και αυτό είναι οι δικαιολογίες. Πείθω πάρα πολύ καλά τον εαυτό μου. Πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, αν αρχίσω να λέω δικαιολογίες για ποιο λόγο δεν πήγαμε πράγματα, θα το πιστέψετε πραγματικά. Δηλαδή, πείτε ο άνθρωπος, εννοείται, έχει ένα πλάνο, ξέρει ακριβώς πώς θα ξεφύγει από αυτό. Στην πραγματικότητα όμως είμαι παγιδευμένος μέσα στις ίδιες μου δικαιολογίες και δεν βγαίνω από αυτές. Τώρα, το τωρινό πλάνο, παύλα, ελπίζουμε όχι δικαιολογία, είναι ότι αυτό που λείπει είναι ότι χρειάζομαι μέσα για να προχωρήσει μια διαδικασία, ένας καινούργιος πελάτης, ότι χρειάζομαι εγώ να κάνω το onboarding του πελάτη και να μιλήσω μαζί του και να συνοηθώ τουλάχιστον αρχικά. Αυτή τη δικαιολογία λέω. Οπότε για την ώρα το έχω ρίξει στο ότι θα προσλάβω 2 άτομα λοιπόν μέχρι το τέλος του χρόνου, αυτό έχω πει. Έναν project manager και έναν πολιτή. Για να αντικαταστήσουν εμένα. Και να μπούμε σε μια διαδικασία, να έχουμε περισσότερους πελάτες, επιτέλους πιο ελεύθερα και να μην νιώθω αυτό την πίεση που νιώθω 2,5 τελευταία χρόνια,
όχι άλλους, όχι άλλους, όχι άλλους, διώξτε, δεν μπορούμε άλλους, διώξτε και αυξάνετε τιμές. Δεν το χαίρομαι. Μ' αρέσει να σκέφτομαι ότι παίρνουμε καινούργια projects, μ' αρέσει πάρα πολύ. Και τώρα απλά διώχνουμε. Και είμαστε έτσι με το σουρωτήρι, ξέρω εγώ ποιοι θα μείνουν πάνω. Μου λείπει αυτό. Και αυτό που λέω τώρα, ότι μόλις γίνει αυτό, θα έχω και περισσότερα χρήματα και θα έχω και περισσότερη ηρεμία γιατί δεν χρειάζεται να ασχολούμαι. Αλήθεια! Θα δείξει. Θα δείξει. Οπότε εγώ όση ώρα σε ακούω, νιώθω ότι έχουμε να κάνουμε έτσι πολύ με έναν άνθρωπο ο οποίος θα ήθελε να έχει τον έλεγχο. Αισθάνομαι πως θα ήθελες να έχεις τον έλεγχο των πραγμάτων και της ζωής σου, που είμαι κι εγώ ένας τέτοιος άνθρωπος και δυστυχώς εγώ έχω μέσα και την ανυπομονησία μέσα στο όλο αυτό κόνσεπτ του ελέγχου και προφανώς για να αισθάνεσαι τώρα αυτή την πίεση έχεις πάρει πολλές ευθύνες, το καθένας στα δικά του κομμάτια και δεν ξέρω τελικά αν μπορούμε να διαχωρίσουμε το τι μπορούμε να ελέγξουμε και το τι όχι. Θεωρείς ότι μπορούμε να ελέγξουμε μέχρι και την ευτυχία μας, μέχρι και το χρόνο μας, μέχρι και το... Θα μείνω στην ευτυχία. Γιατί νομίζω ότι εκεί όχι αυτό ψάχνεις. Ο καθένας μας αυτό θέλει, προφανώς. Να αισθάνεται ολοκληρωμένος, ευτυχισμένος με τα δικά του σκεπτικά. Αλλά μπορούμε να το ελέγξουμε αυτό. Δεν μπορείς να ελέγξεις το παιχνίδι, δεν μπορείς να ελέγξεις τους άλλους παίκτες, δεν μπορείς να ελέγξεις τους κανόνες του παιχνιδιού. Μπορείς όμως πάντα να ελέγξεις πώς θα παίξεις εσύ. Και είναι αρκετό για να ελέγξεις και τη δικιά σου ευτυχία, πιστεύω, ναι. Ποιος είναι ο επόμενος σου στόχος? Πέρα από τους δύο... Δεν είναι στόχος, μωρέ. Αυτό είναι απλά ένα επόμενο βήμα. Τώρα δεν είναι στόχος. Τώρα το να προσλάβεις δύο άτομα είναι απλά ένα επόμενο βήμα για το... Στόχος μου είναι να μην με χρειάζεται καν, μου στέλνει κανένας μέσα στο Slack και μου πει Σπύρο που είσαι, αυτό τι να κάνω. Αυτός είναι ο στόχος μου, να μην με χρειάζεται κανένα μέλος της ομάδας. Να είναι όλοι ανεξάρτητοι και πολύ χαρούμενοι που είναι ανεξάρτητοι και να νιώθουν αυτοεπίθεση και να νιώθουν ότι εξελίσσονται και να νιώθουν εαυτός τους και να είναι πολύ δημιουργικοί και να εξελίσσονται μέσα από αυτό και να έχουν νέες ιδέες χωρίς εμένα. Εντάξει, ακούσαμε αλήθεια σε αυτό το επεισόδιο. Είναι η αλήθεια. Πολύ ειλικρίνεια. Αλλά και αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν θέλουμε να μας πεις τι ωραία που πάει η επιχείρηση, πόσους πελάτες έχουμε, τι ωραία που πουλάμε. Θέλουμε να ακούσουμε την πραγματικότητα. Αυτό που σκέφτομαι τώρα και για να το κλείσουμε κιόλας σιγά σιγά. Γιατί ξέρεις ότι θα πήγαινε 4 ώρες επεισόδιο, δεν θα το εννοείς. Είναι ότι βλέπω ένα άτομο απέναντί μου που δεν είναι ακριβώς σε άρνηση, αλλά δεν έχει πρόβλημα κιόλας με τις δικαιολογίες. Και αυτό είναι κάτι που δεν συναντάω συχνά. Δηλαδή, συνήθως θα μιλήσει με κάποιον και θα σου πει: θέλω να το αλλάξω και δεν μπορώ. Και δεν θα σου πει δικαιολογίες αν θέλεις. Μπορεί να σου πει δικαιολογίες, αλλά δεν θα είναι OK με αυτές. Και νιώθω ότι εσύ είσαι OK με αυτές. Και αναρωτιέμαι τώρα, αν τελικά αυτό είναι καλό. Γιατί η πρώτη ανάγνωση στο μυαλό μου είναι ότι είναι κακό να είσαι OK με τις δικαιολογίες που λες. Από την άλλη όμως, μου δείχνει και ότι έχει αποδεχτεί το που βρίσκεται. Και αυτό μας φέρνει μια ηρεμία. Καταλαβαίνω την οπτική που το λες, γιατί πολλές φορές να ξέρουμε ότι οι δικαιολογίες είναι η πραγματικότητά μας. Υπάρχει η πραγματική πραγματικότητα, τι συμβαίνει, και υπάρχει και η φανταστική πραγματικότητα, το τι φαντάζομαι εγώ. Όταν αναγνωρίζεις τις δικαιολογίες σου και αναγνωρίζεις πως είναι δικαιολογίες, τότε σίγουρα βρίσκεσαι στην πραγματική πραγματικότητα και ξέρεις ότι τις χρησιμοποιείς για κάποιο λόγο. Όταν όμως βρίσκεσαι στην φανταστική πραγματικότητα, χρησιμοποιείς αυτές τις δικαιολογίες και είναι η αλήθεια σου, αυτές είναι. Πράγματι δεν το κάνω για αυτόν τον λόγο. Δεν ξέρω αν θέλεις να απαντήσεις σε ποια φάση βρίσκεσαι ίσως από τις δύο. Συνήθως νιώθω πάρα πολύ άνετα με όλες τις ερωτήσεις που μου κάνουν και ξέρω ακριβώς τι να πω. Τολμώ να πω ότι σήμερα με τις ερωτήσεις που μου έχετε κάνει δεν ξέρω τι να απαντήσω, αλήθεια. Δεν έχω ιδέα, παιδιά. Δεν έχω ιδέα, αλήθεια σας λέω, δεν έχω ιδέα. Είμαι σε μια φάση που απλά το ψάχνω κάθε μέρα, αμφισβητώ όλα όσα έκανα, αναγνωρίζω ότι χρειάζεται να αλλάξουν. Ξέρω ότι εκτιμώ πραγματικά
Και είμαι ευγνώμων για όλα, δηλαδή το ότι είμαι εδώ τώρα, για όλες τις μέρες που θα είμαι εδώ, για το που θα πάω μετά, για το που θα κάνω πρωτοχρονιά και όλες τις χώρες που θα αλλάξω. Το αναγνωρίζω, ναι, δεν το είχα πάντα στη ζωή μου, αλλά ταυτόχρονα ούτε επαναπαύομαι και λέω ότι ωραία, πώς μπορώ να έχω περισσότερο από αυτά που μου αρέσουν, τι με σταματάει και ανάμεσα στις δικαιολογίες ξεμπροστιάζω τις δικαιολογίες μου στο βαθμό που, ξέρω εγώ, που εμπνέομαι από τους άλλους ανθρώπους και προχωράει και δεν τελειώνει ποτέ. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Ποτέ δεν θα τελειώσει. Είσαι σε μια περίοδο αλλαγών, θα λέγαμε. Τι μπορεί να πει περίοδο αλλαγών? Κάθε μέρα αλλαγές υπάρχουν. Όποιος είναι παγιδευμένος στη ρουτίνα του, εντάξει, μπορεί να μείνει φυλακισμένος για πάντα εκεί. Αλλά τι πάει να πει περίοδος αλλαγών? Και έτσι όπως το θέτεις, γιατί εγώ στο μυαλό μου δεν το είχα θέσει ποτέ έτσι και είναι αλήθεια και μου αρέσει που μου ανατρέπεται αυτή η σκέψη, γιατί και μόνο το γεγονός ότι αυτή τη μέρα που ζούμε δεν θα την ξαναζήσουμε ποτέ, σίγουρα η άλλη μέρα είναι μια αλλαγή, η επόμενη μέρα. Μπορεί σίγουρα να κάνεις κάτι από την ρουτίνα σου, αλλά σίγουρα όχι κάτι ίδιο. Θα έλεγα ότι θα μπορούσαμε να κάτσουμε εδώ 5 ώρες και να πούμε πάρα πολλά πράγματα και είναι τόσο ωραίο αυτό. Εγώ από την πλευρά μου θα σε ευχαριστήσω που η πρώτη μας γνωριμία ήταν έτσι. Γιατί ξέρεις, αυτό δεν γίνεται πολύ συχνά. Συνήθως λες με τι ασχολείσαι, τι σ' αρέσει να ακούς, τι φαγητά τρως. Ξέρεις, κουβέντες χωρίς ουσία. Και νομίζω ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά αυτή τη γνωριμία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που μου έδωσε την ελευθερία να μην πω με τι ασχολούμαι. Στην περιγραφή θα δείτε με τι ασχολείται ο Σπύρος, αν θέλετε τόσο πολύ να δείτε την επιχείρησή του. Όχι, να τσεκάρετε την επιχείρησή του, γιατί μπορεί να φαίνεται ότι κάνει κάτι που κάνουν πολλά άτομα, αλλά δεν το κάνει όπως το κάνουν πολλά άτομα και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και κάπως έτσι κλείνουμε ένα από τα πιο real επεισόδια που είχαμε. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Να μας ακολουθήσετε στο Instagram, στο LinkedIn, στο Facebook, στο YouTube, στο Spotify. Έχουμε κάτι άλλο, Ειρήνη? Όχι, καλύφθηκαμε. Τα πέτυχα. Και εννοείται, τα λέμε στο επόμενο. Ciao!